έγινε, παιδιά, πώς είμαστε? Καλά, μια χαρά. Η ομαδούλα εδώ πέρα. Με λένε 16 αρέσει με το λιτζές. Δεν καταλαβαίνω τι λες. Με λένε 16 αρέσει με το λιτζές. What's up, με λένε 16 αρές. Είμαι από την Αμερική, αλλά τώρα ήρθα πριν 4 χρόνια περίπου. Πού στη Αμερική, bro? New Jersey. Get the f*** out of here, for real. Respect, bro. Τι είναι αυτό το πρώτο? Από το UK. Δεν λέει, get the fuck out of here, bro. Α, καλά. Bro. Έτσι. Ναι, αλλά το πρώτο... Έτσι, αυτός που πάει και λέει, με λένε 16 αρέσει. Ο τύπος που έχει πάει για τη συνέντευξη. Το σήμερα ακούω 16 άρες και δεν καταλαβαίνω τι είναι. 16 αρέσει. Από πού είσαι, bro? Από το New Jersey. Get the fuck out of here. Έχουμε καινούριο background. Πολύ καλό, δεν είναι? Ο art director δεν του άρεσε το προηγούμενο, είπε να αλλάξει. Απαιτητικούλης. Τι έχουμε σήμερα? Τι έχουμε σήμερα, καλή ερώτηση. Λοιπόν, σκεφτόμουν τις προάλλες, βασικά λίγο πριν τις προάλλες, ότι σε λίγο καιρό δεν χρειάζεται να είμαι εγώ σε μια θεραπευτική αίθουσα. Σίγουρα όχι θεραπευτική αίθουσα. Για να κάνω συνεδρίες, γιατί θα μπορείς να ανοίξεις το κινητό σου και να μιλάς σε ένα ψηφιακό θεραπευτή. Ακραίο, Ή μπορεί να μην θες να ακούσεις αυτό το podcast με τόσο τέλειο, γιατί πολύ απλά θα απευθυνθείς στο εκάστοτε chatbot. Ποτέ. Τώρα δεν κάνουμε, μη σπονσοράρουμε εδώ πέρα. Λοιπόν. Ναι, ότι θα μιλήσει στο εκάστοτε chatbot για να συζητήσει τη σκέψη σου. Ξέρεις, λίγο τρόμαξα, δεν ξέρω. Μου φάνηκε λίγο. Ναι. Αλλά εντάξει, από την άλλη λες, ρε παιδί μου, ότι κάποιος μπορεί να βρει και ανακούφιση σε όλο αυτό. Βέβαια, συνειδητοποιείς ότι ξέρεις, ο θεραπευτής ή οποιοδήποτε που μπορεί να νομίζει ότι κρύβεται πίσω από το εκάστοτε chat, δεν έχει φωνή, δεν έχει πρόσωπο, δεν έχει χέρια, ξέρω, να σου πάρει αγκαλιά, άμα χρειαστείς κάτι τέτοιο. Και σκέφτεσαι ότι, οκ, ανακούφιση, αλλά μπορεί στην πραγματικότητα ένα chatbot να αντικαταστήσει τον άνθρωπο. Αυτή είναι η σωστή απάντηση. Spoiler. Που θα καταλήξει αυτό το επεισόδιο. Τέλος πάντων, εντάξει, στην αρχή ήμουν λίγο σκεπτική, αν μπορεί πραγματικά να με καταλάβει ένα πρόγραμμα σε έναν υπολογιστή. Αλλά εντάξει, μετά είδα ανθρώπους να βρίσκουν ανακούφιση σε όλο αυτό. Σκέφτηκα ότι, ξέρεις, πρέπει να μιλήσουμε ανοιχτά, ρε παιδί μου, να δούμε τι υπάρχει πίσω από αυτό, χωρίς φόβο, χωρίς πάθος και χωρίς άγχος, επίσης, απέναντι στο άγνωστο, αλλά μέσα από το πρίσμα της καθημερινότητας και με όση ειλικρίνεια έτσι μπορεί να έχει κανείς. Εννοείται ότι εμείς θα το φέρουμε αυτό στο πιο ειδικό, δηλαδή στην ψυχολογία. Φαντάζομαι όλοι έχετε καταλάβει ότι θα μιλήσουμε. Ψυχική υγεία και τεχνητή νοημοσύνη. AI και συναισθήματα σε ένα τραπέζι, χωρίς καν να χρειαστεί να σηκωθούμε από τον καναπέ μας. Και εννοείται σε αυτό, δεν είμαι μόνη μου. Έλα. Ήρθε η ώρα μου. Μπες. Άκουσα τη λέξη καναπές, ήρθε η ώρα μου. Καλησπέρα. Γεια σου, Άννα. Δηλαδή, έχω δείχνει μόνο πόδια. Μόνο πόδια. Για πόδια. Λοιπόν, χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι για δεύτερη φορά εδώ στο φοβερό σετ, που είναι φοβερό όντως. Και όντως το θέμα είναι φοβερά επίκαιρο. Σκέψου να έλεγες ότι δεν άρεσε το background, θα γινόταν. Όχι, μας πήρατε 17 ώρες να το στήσουμε, σας παρακαλώ. Με έχουμε κρατήσει αχμάλωτοι. Δεν θα μπορώ να φύγω. Να πάμε πίσω έτσι στο θέμα. Είναι όντως πάρα πολύ επίκαιρο, αλλά ταυτόχρονα είναι και. Αισθάνομαι ότι κάπως πρέπει να το συζητήσουμε με προσοχή το θέμα, γιατί η συζήτηση γύρω από το AI όσον αφορά την ψυχική υγεία έχει μύθους, προσδοκίες, έτσι, διάφορα άγχη και πολλά, επειδή το άγχος όντως έχει πολλά από αυτά τα συναισθήματα που ανέφερε στην αρχή, έτσι, πανικό, φόβο, αγωνία. Οπότε είναι σημαντικό να το δούμε έτσι. Ναι, εντάξει, βέβαια απ' την άλλη ξέρεις πάντα κάτι καινούριο γύρει τέτοια συναισθήματα. Παρ' όλα αυτά όμως σκέφτομαι ότι μιλούσαμε για αυτό πριν μερικά χρόνια, σαν να είναι κάτι πάρα πολύ μακρινό. Ναι, πραγματικά. Αλλά το AI πια δεν είναι στο μέλλον. Είναι εδώ και μπαίνει σε κάθε πτυχή της ζωής μας, ακόμα και στο κομμάτι της ψυχικής υγείας. Πολλοί άνθρωποι δηλαδή σήμερα δοκιμάζουν εφαρμογές για άγχος, μοναξιά, αϊπνία ή ακόμα και για να μιλήσουν για τις σχέσεις τους. Και νομίζω πως εδώ ξεκινάει η μεγάλη συζήτηση. Ξέρεις, βοηθάει ή το αίσθημα της ανακούφισης που αισθάνεσαι εκείνη την ώρα είναι μια προσωρινή ουσιαστικά ψευδαίσθηση? Ναι. Τώρα, εμένα το όλο μου το άγχος είναι ότι πριν ξεκινήσουμε την συζήτηση, νομίζω ότι πρέπει να ξεκαθαρίσουμε από την αρχή ότι τώρα που θα συζητάμε για το AI δεν το χαρακτηρίζουμε ως αμιγώς κακό ή καταστροφικό ή επικίνδυνο έτσι εκ των προτέρων. Είναι ένα εργαλείο, εργαλεία, υπάρχουν και πολλά, που έχουν πάρα πολλές δυνατότητες, αλλά έχουν και περιορισμούς και κινδύνους. Δηλαδή δεν μιλάμε από φόβο ή άρνηση της τεχνολογίας, μας χτυπάει την πόρτα άλλωστε, μιλάμε σαν ψυχολόγοι
οι οποίοι θέλουν να δουν τι προσφέρει αυτό, αλλά και τι κινδύνους ενέχει. Ναι, και νομίζω ότι σε αυτό το πλαίσιο ξέρεις, είναι σημαντικό κάπως να ορίσουμε και τι εννοούμε με το AI ουσιαστικά στην ψυχολογία. Πρώτον, μιλάμε για τα chatbots, όπως το ChatGPT. Το αγαπημένο και πασίγνωστο, ναι, ακριβώς. I'm sorry, έχω άλλη κολλητή. Που ο κόσμος ουσιαστικά χρησιμοποιεί για να μιλήσει για τα συναισθήματά του, ξέρεις, για τις σκέψεις του, χωρίς αυτά να είναι σχεδιασμένα βέβαια αυτά τα chatbots ουσιαστικά που λέμε για θεραπεία. Ναι. Και υπάρχουν και κάποιες εξειδικευμένες εφαρμογές ψυχικής υγείας που βασίζονται σε συγκεκριμένα θεραπευτικά μοντέλα με καθοδήγηση για συγκεκριμένες ουσιαστικά δεξιότητες. Π.χ. τεχνικές χαλάρωσης, διαχείριση άγχους και άλλα παρόμοια. Ναι, και επειδή όντως είπαμε για το πόσο διάσημο το ChatGPT, εδώ νομίζω που αρχίζει και θολώνει το τοπίο, γιατί κάποιος άνθρωπος που θα χρησιμοποιήσει κάτι τέτοιο, όχι συνήθως, αλλά τείνουν να μένουν στο αποτέλεσμα δηλαδή και να μην σκέφτονται με αυτούς τους όρους της εφαρμογής ή του συστήματος ή του προγράμματος που ανέφερες, ότι δηλαδή αυτό που απευθύνομαι αυτή τη στιγμή είναι απλώς μία εφαρμογή. Εστιάζουν στο βίωμα, δηλαδή στην εμπειρία στην οποία έχουν. Με άκουσε, με κατάλαβε, με έκανε να νιώσω καλύτερα. Ισχύει. Και ξέρεις, όταν κάτι σου δίνει ανακούφιση, ο εγκέφαλος δεν κάθεται να αναρωτηθεί τι είναι αυτό. Ξέρεις, αρχίζει να το βιώνει σαν μία σχέση. Και νομίζω πως εκεί είναι που χάνεται η διάκριση ανάμεσα στο τι σημαίνει απλώς υποστήριξη και τι σημαίνει πραγματική θεραπεία. Ναι, και είναι αυτό το θόλωμα. Όταν χαθεί αυτή η διάκριση, είναι που μένουμε σε ακόμα πιο επικίνδυνα νερά. Ναι, γιατί δεν μιλάμε απλώς για τεχνολογία, αλλά για κάτι που, ξέρεις, για ευθύνη. Ναι. Και εδώ είναι που προκύπτει το ζήτημα, ένα πολύ σημαντικό ζήτημα, αυτό της δεοντολογίας. Διότι κανένα από αυτά τα συστήματα δεν έχει δεοντολογία, δεν έχει νομική ή ηθική ευθύνη. Αν κάποιος δηλαδή νιώσει χειρότερα ή βρεθεί σε μια κρίση, το AI δεν μπορεί να παρέμβει με υπευθυνότητα. Π.χ. σοβαρή κατάθλιψη, χρονικός ιδεασμός, κρίση πανικού. Δεν υπάρχει αυτό που λέμε η ανθρώπινη ματιά να αναγνωρίσει τον κίνδυνο και το ακριβές μέγεθός του, ούτε να σε παραπέμψει π.χ. σε ένα ψυχίατρο. Ναι, αν χειροτερέψουν τα πράγματα. Έτσι. Ναι, βέβαια, να κάνουμε και ένα βήμα πίσω στο προηγούμενο κομμάτι, ότι δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να είναι και ένα υποστηρικτικό εργαλείο αυτό, έτσι. Αισθάνομαι ότι υπάρχει μια λεπτή γραμμή ανάμεσα στις έννοιες βοήθεια, ότι δηλαδή είναι κάτι το οποίο με υποστηρίζει αναστιγμές, και στην πραγματική, ουσιαστική έννοια της θεραπείας σε βάθος. Ισχύει, ναι, σωστά. Ναι. Είναι ένα εργαλείο. Πόσο σαρδάμ έχω κάνει μέσα στα 5 λεπτά? Έχω κάνει Σαρδάμ Counter για αυτό το επεισόδιο. Έχω κάνει 2 σίγουρα. Βάλει 2 σερί εδώ. Είναι ένα εργαλείο που μπορεί να σε καθοδηγήσει, αλλά δεν μπορεί να νιώσει μαζί σου. Και αυτό θέλω ουσιαστικά να συζητήσουμε σήμερα. Ναι, και νομίζω η πρώτη ερώτηση για να ξεκινήσουμε αυτή την κουβέντα είναι να αναρωτηθούμε γιατί συμβαίνει κάτι τέτοιο και γιατί βρίσκει τόση ανταπόκριση στον κόσμο. Νομίζω πως, ξέρεις, το πρώτο πράγμα που μου έρχεται στο μυαλό είναι αυτό το καινούριο. Εκτός από τα συναισθήματα άγχους, ας πούμε, που μπορεί να γύρει για το πώς θα το διαχειριστούμε, φέρνει και συναισθήματα ενθουσιασμού. Ξέρεις, να το μάθω, να το κατακτήσω, να παίξω. Ναι. Όμως, εκτός από αυτό, είναι και κάτι ακόμα. Δηλαδή, το ότι το AI δεν κρίνει, δεν διακόπτει, δεν νιώθει πίεση αν καθυστερήσεις να απαντήσεις. Σου δίνει έναν χώρο ουσιαστικά να συμπεριφερθείς όπως θες, χωρίς κάποιο κόστος ή αντίκτυπο. Επίσης, κάτι άλλο, ας πούμε, λόγω οικονομικών ή γεωγραφικών συνθηκών, μπορεί κάποιος να μην έχει τη δυνατότητα, ρε παιδί μου, να επισκεφτεί κάποιον ειδικό. Ναι. Οπότε, ξέρεις, από το τίποτα ίσως και αυτό να είναι κάτι. Κάτι άλλο, αν κάποιος ζει σε μια μικρή περιοχή με λίγους κατοίκους, ξέρω, να τον προβληματίζει η έννοια του στίγματος. Ξέρεις, τι θα πει ο κόσμος, πώς θα με σχολιάσουν κτλ. Νομίζω όμως πως το πιο σημαντικό από όλα έχει να κάνει με την έννοια, ξέρεις, της αμεσότητας. Δηλαδή, το να γράψεις τι νιώθεις και να πάρεις μια απάντηση άμεση. Ακόμα και αν είναι απλή, αυτό μπορεί να σου μειώσει προσωρινά ουσιαστικά την δυσφορία που αισθάνεσαι εκείνη την ώρα. Ναι, την αβολοσύνη που δεν ξέρεις τι να την κάνεις. Και η αλήθεια είναι ότι όντως έχω ακούσει πολύ και πολύ συχνά κόσμο να μου λέει ότι όντως συμβουλεύτηκε το ChatGPT ή οποιοδήποτε άλλο τέτοιο εργαλείο για το πώς θα χειριστεί μια κατάσταση. Του είπα αυτά που ήθελα να του πω, του είπα τις σκέψεις μου, του είπα τα συναισθήματά μου και αυτό κάπως μου τα οργάνωσε και μου εξήγησε γιατί μπορεί να αισθάνομαι έτσι. Είναι
αυτό που είπες, είναι μια απάντηση εύκολη, μια απάντηση γρήγορη, χωρίς προσπάθεια, κυριολεκτικά από τον καναπέ του σπιτιού σου. Είναι πολύ δελεαστικό αυτό. Έχει κάτι πολύ δελεαστικό αυτό το εύκολο. Είναι και λογικό, βέβαια. Ισχύει. Γιατί σε βγάζει από την εύκολη θέση του να πρέπει να κάτσεις να σκεφτείς, να ξεβολευτείς, να συγκρουστείς με σένα ή με κάποιον άλλον. Και εννοείται δεν σε αναγκάζει, δεν σε βάζει τη διαδικασία να αναστοχαστείς σε βάθος για αυτά που σου συμβαίνουν. Και από αυτό ξέρεις, προκύπτει και κάτι άλλο πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ουσιαστικά το AI σου παρέχει χώρο. Δηλαδή μας ακούει και μας αποδέχεται χωρίς να μας κρίνει. Και εδώ νομίζω ότι κρύβεται λίγο μία παγίδα, ότι η ανακούφιση που προσφέρει από το να μην μας κρίνει κάποιος δεν ισοδυναμεί με θεραπεία. Σωστά. Λείπουν όλα τα υπόλοιπα ουσιαστικά συστατικά της. Δηλαδή δεν υπάρχει επεξεργασία, δεν υπάρχει βαθύ νόημα, ούτε μπορούν να αναγνωριστούν τα υποβόσκοντα συναισθήματα, όπως γίνεται μέσα από την ανθρώπινη ουσιαστικά ευαισθησία, σχέση, αλλά και την εμπειρία του θεραπευτή. Για παράδειγμα, π.χ. σε ένα θεραπευτή μπορεί να του εκφράζει ένα συναίσθημα όπως π.χ. η χαρά, αλλά το πρόσωπό σου ξέρω, να είναι θλιμμένο. Να λέει το ακριβώς αντίθετο, σωστά. Ναι, το σώμα σου. Μπορεί να το αναγνωρίσει, ας πούμε, ο θεραπευτής αυτό και να στο αναφέρει. Και αυτό εσένα μπορεί να σε βάλει σε μια διαδικασία να σκεφτείς, να πας μισό βήμα παρακάτω. Και ξέρεις, αναρωτιέμαι, αυτό μπορεί να γίνει μέσα από ένα chatbot. Γιατί η ψυχοθεραπεία δεν είναι να λες φράσεις ή να απαντάς σωστά σε ένα τεστ. Είναι η σχέση. Είναι το πώς αντιλαμβάνεσαι το εκάστοτε συναίσθημα που ίσως να μην λέγεται εκείνη την ώρα. Ναι, μου έρχεται η λέξη σώμα. Έτσι, το AI δεν έχει σώμα, δεν έχει ύπαρξη μέσα στο χώρο, δεν έχει ψυχή, δεν μπορεί να νιώσει την έντασή σου, το βλέμμα σου, τη στάση του σώματός σου, μικρές αλλαγές στη φωνή σου. Δεν μπορεί να τα τσιμπήσει όλα αυτά. Και αυτές οι λεπτομέρειες πάρα πολλές φορές είναι που κάνουν τη διαφορά σε μια θεραπευτική συνάντηση. Ουσιαστικά αυτό που λέμε, ρε παιδί μου, είναι ότι δεν μπορούν τα chatbots να κάνουν κλινική εκτίμηση. Δεν μπορούν να πάρουν ευθύνη για παρέμβαση. Δηλαδή, είναι παραπλανητικό να σκεφτόμαστε ότι μπορεί να αντικαταστήσει εξ ολοκλήρου τον θεραπευτή, τον άνθρωπο θεραπευτή. Ναι, φοβερό πρέπει να λέμε άνθρωπος θεραπευτής και όχι και ψηφιακός θεραπευτής. Ναι, όντως. Και έχουμε πει έτσι για την αμεσότητα, έχουμε πει για την έλλειψη κριτικής. Τι άλλο όμως μπορεί να οδηγεί έναν άνθρωπο στο να αναζητήσει συμβουλές ή ανακούφιση σε ένα chatbot? Νομίζω ότι έχει να κάνει και με τον έλεγχο. Βέβαια. Δηλαδή, στις ανθρώπινες σχέσεις και ειδικά στη θεραπεία δεν έχεις τον έλεγχο της αντίδρασης του άλλου. Δεν ξέρεις αν θα σε δυσκολέψει, αν θα σου πει κάτι που δεν είσαι έτοιμος να ακούσεις εκείνη την ώρα, αν θα σε βγάλει από το comfort zone σου, όπως βγαίνω εγώ αυτή τη στιγμή που κάνω αυτό. Το chatbot είναι προβλέψιμο. Είναι πάντα εκεί και πάντα ήρεμο. Και ξέρεις, αναλόγως με τη διάθεση που έχεις εσύ, αυτό συντονίζεται μαζί σου. Και αυτό για κάποιους ανθρώπους είναι εξαιρετικά καθησυχαστικό. Είναι προσωπικός cheerleader. Εντελώς. Όντως, ό,τι και να του πεις, πάντα συμφωνεί μαζί σου. Ναι, είσαι φοβερός, τα λες τέλεια. Ουσιαστικά τι σου προσφέρει μια σχέση χωρίς ρίσκο. Ναι, είναι μια σχέση χωρίς έκθεση. Ξέρεις, χωρίς τον φόβο. Χωρίς τον φόβο ότι αν πω κάτι θα αλλάξει η εικόνα που έχει ο άλλος για εμένα. Και αυτό συνδέεται πολύ και με την ντροπή. Ξέρεις, γιατί πολλοί άνθρωποι δυσκολεύονται να μιλήσουν για όσα νιώθουν, γιατί φοβούνται ότι είναι υπερβολικοί ή ότι δεν θα έπρεπε να τα νιώθουν αυτά που νιώθουν. Ναι, το chatbot δεν έχει βλέμμα, έτσι. Ναι. Ισχύει. Δεν έχει βλέμμα, δεν έχει παύση, δεν υπάρχει εκείνη τη στιγμή που νιώθεις, ρε παιδί μου, ότι ο άλλος σε διαβάζει. Αυτό μειώνει πολύ το αίσθημα της έκθεσης. Και για κάποιον που έχει μάθει να κρύβει τα συναισθήματά του, π.χ. για να μην ενοχλεί, αυτό είναι πολύ μεγάλη ανακούφιση. Και αυτό μου φέρνει κάτι άλλο στο μυαλό, επειδή το ανέφερες ουσιαστικά, έτσι, η δυσκολία με τη σιωπή. Ισχύει, έτσι, ναι. Στην ανθρώπινη επαφή, ρε παιδί μου, και έχω πει τώρα παιδί μου 15 φορές. Στην ανθρώπινη επαφή, ειδικά στη θεραπεία, υπάρχουν σιωπές. Ναι. Και αυτές οι σιωπές συχνά φέρνουν στην επιφάνεια σκέψεις και συναισθήματα που δεν θέλουμε να δούμε. Το chatbot δεν αφήνει αυτό το χώρο για σιωπή. Πάντα απαντά, πάντα συνεχίζει. Και αυτό για ανθρώπους που φοβούνται να μείνουν μόνοι με τις σκέψεις τους, λειτουργεί ουσιαστικά σαν ένα ασφαλές γέμισμα. Ναι, εντάξει, ουσιαστικά τι σου κάνει, σου ρυθμίζει με αυτόν τον τρόπο το συναίσθημα της δυσφορίας, το οποίο προκαλείται από το κενό, χωρίς να χρειάζεται να πρέπει να το αντέξεις εσύ αυτό το κενό και αυτή τη δυσφορία που έρχεται από αυτό. Είναι σαν να του βάζει ένα πέπλο έτσι αραχνοήφαντο. Wow, τι λέξη. Τι λέξη χρησιμοποιείς, ρε. Ναι, το οποίο βέβαια το είπα αραχνοήφαντο γιατί είναι εύθραυστο στην ουσία και όταν έρθει η πρώτη μεγάλη δυσκολία δεν θα μπορέσει να κρατήσει. Και αυτό, ξέρεις, μας φέρνει σε αυτό που αναφέραμε νωρίτερα, δηλαδή την ανάγκη για γρήγορη ανακούφιση. Δεν αντέχουμε
για πολύ αυτή τη δυσφορία. Θέλουμε το συναίσθημα να φύγει γρήγορα από πάνω μας. Οπότε το chatbot σου δίνει την αίσθηση ότι κάτι κάνεις εκείνη τη στιγμή. Ότι δεν μένεις αβοήθητος να πνίγεσαι μέσα στα αρνητικά σου συναισθήματα. Βέβαια, το ότι κάνεις κάτι εκείνη τη στιγμή δεν σημαίνει ότι επεξεργάζεσαι πραγματικά αυτό το οποίο συμβαίνει. Όπως είπαμε και πριν, ουσιαστικά, ξέρεις, είναι απλά το κατευνάζεις. Και τώρα μου έρχεται και ακόμα ένας λόγος, ότι μπορείς να μιλήσεις χωρίς να επέλθει ρήξη. Διότι στις ανθρώπινες σχέσεις, ξέρεις, κάθε αποκάλυψη που κάνεις μετακινεί κάτι. Στο chatbot μπορείς να πεις τα πάντα χωρίς να αλλάξει τίποτα, να μείνουν όλα ίδια. Και αυτό είναι ασφαλές για ανθρώπους που φοβούνται τις συναισθηματικές συγκρούσεις. Ναι, και είπες για ρήξη, αναφέραμε έλεγχο, αναφέραμε διάφορα πράγματα που είναι έτσι εσωτερικές ανάγκες στην ουσία, που όλοι ίσως έχουμε, απλά τις έχουμε σε διαφορετικό βαθμό. Άλλοι τις έχουμε μεγαλύτερο, άλλοι μικρότερο και απλά δεν έχουμε βρει ακόμα χώρο να τις εκφράσουμε ακριβώς όπως θέλουμε και μας βολεύει. Ναι, προφανώς όλοι ιδανικά θα θέλαμε να μην χρειάζεται να συγκρουόμαστε ή να έρθουμε σε άβολη θέση, είτε αυτή είναι σε εσωτερικό είτε είναι σε εξωτερικό επίπεδο. Βέβαια, κάποιοι άνθρωποι θα πάρουμε το ρίσκο για αυτή τη ρήξη. Άλλοι θα το αποφύγουμε. Και όταν είμαστε στην ομάδα αυτών που θέλουμε να το αποφύγουμε, αν η απάντηση είναι όχι δηλαδή σε αυτό το ερώτημα, εκεί έρχεται και παίρνει θέση ένα chatbot, το οποίο τι θα κάνει, θα συγκρουστείς με πολλή ασφάλεια και απαλά. Ξέρεις, όμως γι' αυτό δεν μου αρέσει να δαιμονοποιούμε. Τρίτο Σορδάν. Δεν μου αρέσει να δαιμονοποιούμε απευθείας τη χρήση του AI. Δηλαδή, αντί να ρωτάμε γιατί το κάνει αυτό, ίσως να έχει μεγαλύτερη αξία να ρωτήσουμε τι μου προσφέρει αυτή η συνομιλία που με δυσκολεύει στη συναναστροφή μου με έναν άνθρωπο ή τι διστάζω να ζητήσω από αυτόν τον άνθρωπο. Ναι, είναι πολύ ωραίες ερωτήσεις αυτές, αλλά καλώς ή κακώς δεν αφορούν το chatbot. Όχι, δεν αφορούν το chatbot. Αφορούν εμάς, αφορούν την ιστορία μας και το πώς μάθαμε να σχετιζόμαστε. Και επειδή μιλάμε για αυτή την ευκολία, για αυτή την ανακούφιση και τη γρηγοράδα, αυτό με φέρνει στην επόμενη σκέψη, που είναι αυτή της συναισθηματικής εξάρτησης. Και θέλω να μου πεις έτσι λίγο τι σκέφτεσαι για αυτό. Με απασχολεί και εμένα. Και δεν κοιτάμε συχνά τα πράγματα, ξέρεις, μέσα από το πρίσμα των εξαρτήσεων. Σίγουρα κάτι στο οποίο μπορούμε να έχουμε πρόσβαση οποιαδήποτε στιγμή ανεξαρτήτου ώρας, τόπου ή κατάστασης μπορεί να γίνει εθιστικό. Θέλω βέβαια να το θέσω πολύ προσεκτικά, διότι δεν μιλάμε για κάτι παθολογικό εξορισμού, αλλά για κάτι που είναι βαθιά ανθρώπινο. Όταν νιώθεις δηλαδή μόνος, αγχωμένος ή μπερδεμένος και έχεις κάτι διαθέσιμο 24 ώρες το 24ωρο που σου απαντάει ήρεμα, χωρίς να σε διακόπτει, χωρίς να κουράζεται, χωρίς να σου δείχνει ότι γίνεσαι βάρος, αυτό μπορεί να γίνει πολύ ελκυστικό. Μόνο που το περιγράφεις είναι φοβερά ελκυστικό και είναι φοβερά ελκυστικό για ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν μάθει να ζητάνε βοήθεια ή φοβούνται ότι, ξέρεις, αν πούν το παράπονό τους, ρε παιδάκι μου, θα επιβαρύνουν με την παρουσία τους ή με τα παράπονά τους κάποιον άλλον. Οπότε το chat γίνεται ο πρώτος χώρος, αν θα μπορούσε να πει κανείς, όπου νιώθουν ότι μπορούν να μιλήσουν χωρίς να χρειάζεται να δικαιολογηθούν για το ότι νιώθουν έτσι ή φέρονται με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Ναι, και νομίζω πως εδώ είναι το λεπτό σημείο, διότι αυτό από μόνο του δεν είναι κακό. Ξέρεις, κάποιος θα μπορούσε να πει ότι δίνει το έναυσμα σε μερικούς ανθρώπους να εκφραστούν. Μπορεί δηλαδή να γίνει πράγματι ανακουφιστικό. Σκέφτομαι ότι μπορεί να λειτουργήσει σαν μια γέφυρα από το φανταστικό, παύλα, ιδανικό κόσμο, ας πούμε, στον πραγματικό. Το πρόβλημα όμως εντοπίζεται τη στιγμή που αυτή η φανταστική σχέση αρχίζει να την καθιστά τις ανθρώπινες αντί απλώς, ξέρεις, να τις συμπληρώνει. Ναι, ουσιαστικά σαν να φεύγει αυτή η γέφυρα που ανέφερες. Δηλαδή το chat δεν γίνεται μόνο το μεταβατικό καταφύγιο, αλλά το μοναδικό καταφύγιο για έναν άνθρωπο για τη σκέψη. Ναι, και το AI, όπως είπαμε πριν, είναι σχεδιασμένο να είναι διαθέσιμο, προβλέψιμο και επιβεβαιωτικό. Ξέρεις, δεν θα σου πει δεν ξέρω τι να κάνω με αυτό που μου λες, δεν θα δείξει αμηχανία, δεν θα δείξει κούραση. Όμως οι ανθρώπινες σχέσεις, η ψυχολογία και η ψυχοθεραπεία κατά συνέπεια, μιας και για αυτές βρισκόμαστε εδώ, έχουν και αυτές τα δύσκολα σημεία τους. Και κατά συνέπεια αυτά δηλαδή τα οποία γίνονται τα θεραπευτικά σημεία. Σωστά. Το να αντέχεις όταν ο άλλος δεν έχει απάντηση, το να μπορείς να διαχειριστείς τη σιωπή, το να αντέχεις ακόμα και τη ματέωση. Δεν είναι όλα ιδανικά. Και εκεί κάπου έρχεται και μπαίνει και ένα κομμάτι του πλαισίου, αισθάνομαι, στην ψυχοθεραπεία. Δηλαδή, π.χ. βρισκόμαστε μία φορά την εβδομάδα για 45 λεπτά. Ξέρεις ότι κάποιος υπάρχει εκεί για σένα που είναι ολοκληρωτικά εκεί αυτή τη μία φορά. Και ταυτόχρονα, ξέρεις, μαθαίνεις και τις έννοιες της υπομονής και της αντοχής, περιμένοντας από τη μία συνεδρία δηλαδή στην άλλη. Στην επόμενη, Εκπαιδεύεις το μυαλό σου και την ψυχή σου να αντέχει τα συναισθήματα αυτά. Γιατί
αν δεν έρθεις αντιμέτωπος με τον ίδιο στον εαυτό, τα πιο βαθιά και σκοτεινά κομμάτια σου, πώς θα μπορέσεις να πας ένα βήμα παρακάτω. Όπως αναφέραμε και στο προηγούμενο επεισόδιο, ξέρεις, η ψυχολογία είναι επίγνωση. Μας μαθαίνουμε εμάς καλύτερα και αυτό θέτει τη βάση για να εξελιχθούμε. Ναι, μ' άρεσε έτσι και η σύνδεση με το προηγούμενο επεισόδιο, έτσι, για να το είδατε. Ναι, είναι κάτι το οποίο εν τέλει δεν μπορεί να στο προσφέρει αυτό το πράγμα ένα σύστημα το οποίο είναι φτιαγμένο απλά για να σου μειώνει τη δυσφορία. Προφανώς. Δεν γίνεται. Προφανώς. Ορίστε. Ναι, το πήρα πάρα πολύ πατριωτικά. Ναι, πραγματικά. Προφανώς. Και ξέρεις, βλέπουμε όλο και πιο συχνά κόσμο να λέει ότι το chatbot με καταλαβαίνει πιο πολύ από ότι οι άνθρωποι γύρω μου. Ναι. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι όλοι οι άνθρωποι γύρω μας είναι κακοί, αλλά ότι οι ανθρώπινες σχέσεις είναι πιο απαιτητικές, πιο απρόβλεπτες και πολλές φορές πιο δύσκολες. Το AI δεν σου ζητήσει να ρισκάρεις, δεν σου ζητά να εκτεθείς πραγματικά. Ούτε σε μαθαίνει ταυτόχρονα να αντέχεις τις πραγματικές συναναστροφές. Ναι. Είναι και αυτό, ξέρεις, νιώθω ότι οδηγεί σε ένα πάγωμα, βασικά σαν να παγώνει τη μετακίνηση, να το πω έτσι, των συναισθημάτων και των σκέψεων του ατόμου από μέσα προς τα έξω. Ναι, και αντί να έχει αντί να γίνεται το chatbot ένα σκαλοπάτι, ουσιαστικά να πας ένα βήμα παρακάτω, καταλήγει να γίνεται στάση. Ξέρεις, που το λεωφορείο δεν περνάει ποτέ. Το λεωφορείο στην Αθήνα ever δηλαδή. Και έπρεπε να κάνω ένα σχόλιο. Και το κοινωνικό σχόλιο. Ναι. Και αυτό. Ωραία παρομοίαση. Πρέπει να δείτε το πρώτο για να καταλάβετε. Και αυτό προφανώς έχει αντίκτυπο συνολικά στις ανθρώπινες σχέσεις και στο κοινωνικό σύνολο κατ' επέκταση. Γιατί ενισχύει τις μονάδες και όχι τις ομάδες. Και το παρατηρώ και στις θεραπείες αυτό. Άνθρωποι δηλαδή που δυσκολεύονται όλο και περισσότερο να μιλήσουν σε ανθρώπους, γιατί έχουν συνηθίσει μια επικοινωνία που δεν έχει τριβή και δεν έχει το βάρος της ευθύνης. Είναι κάπως σαν να περιμένουμε, ξέρεις, κάποιον να έρθει να μας σώσει, να μας πει τι να κάνουμε και με ποιο τρόπο. Αυτό βέβαια έχει ένα κίνδυνο, διότι ενθαρρύνει τους ανθρώπους να αποποιούνται τις ευθύνες τους και να μην προσπαθούν για το αποτέλεσμα που επιθυμούν. Πώς θα έρθει η αλλαγή, πώς θα γίνει, σωστά. η εξέλιξη. Είναι σαν να κάνουμε ένα βήμα μπροστά και ένα βήμα πίσω ταυτόχρονα. Δηλαδή, κάναμε τόσο κόπο να ανακαλύψουμε κάτι, το οποίο τελικά θα μας στείλει πίσω στο να μην κάνουμε τίποτα. Όμως, αν θέλουμε να υπάρξουμε σε αυτόν τον κόσμο συλλογικά και όχι ατομικά, θα πρέπει να μπορέσουμε να σχετιστούμε με ό,τι αυτό συμπεριλαμβάνει. Οι ανθρώπινες σχέσεις και η θεραπευτική κατά συνέπεια έχουν τριβή, ευθύνη, πράξεις. Αυτά είναι που θα φέρουν την αλλαγή και την εξέλιξη. Αυτά θα σε πάνε στο επόμενο βήμα. Και ουσιαστικά είναι σαν να λέμε ότι αυτή η συναισθηματική εξάρτηση από την τεχνητή νοημοσύνη δεν είναι εν τέλει τόσο θέμα της ύπαρξης της τεχνολογίας και των εργαλείων αυτών καθεαυτών, αλλά το πώς εμείς επιλέγουμε να αλληλεπιδράσουμε και να τα χρησιμοποιήσουμε. Ακριβώς. Το εργαλείο δηλαδή από μόνο του δεν είναι επικίνδυνο. Ναι. Η σχέση που δημιουργούμε μαζί του είναι το θέμα. Δηλαδή, αν το χρησιμοποιήσεις για να οργανώσεις σκέψεις, να ηρεμήσεις, να πάρεις ίσως μία απόσταση, είναι βοηθητικό. Αν όμως γίνεται το μοναδικό μέρος που διοχετεύεις τα συναισθήματά σου, τότε κάτι λείπει. Και αυτό που λείπει δεν μπορεί να το καλύψει κανένας αλγόριθμος. Ναι. Πού καταλήγουμε με όλα αυτά. Έλα μου ντε. Εδώ σε θέλω. Εντάξει, νομίζω είναι δύσκολο να απαντηθεί αυτό έτσι με μερικές λέξεις, αλλά συνοπτικά ίσως να μπορούσα να πω ότι τις περισσότερες φορές αυτό που αποφεύγουμε δεν είναι το ίδιο το συναίσθημα, διότι κάπως το αντέχουμε. Ξέρεις, άλλωστε δεν ελέγχεται όσο και να το προσπαθούμε. Ναι, το νιώθουμε, το γράφουμε, το λέμε. Ναι. Αυτό που αποφεύγουμε είναι η σχέση. Τη στιγμή δηλαδή που το συναίσθημα περνά από μέσα μας και πηγαίνει σε έναν άλλον άνθρωπο. Διότι εκεί δεν υπάρχει εγγύηση. Ξέρεις, δεν ξέρεις πώς θα ακουστείς, δεν ξέρεις τι απάντηση θα λάβεις. Γενικώς δεν μπορείς να κρυφτείς. Αντιθέτως, όταν μιλάς σε ένα chatbot, δεν ρισκάρεις. Δεν υπάρχει πιθανότητα να παρεξηγηθείς, δεν υπάρχει πιθανότητα να απογοητεύσεις, δεν υπάρχει πιθανότητα να σε δει κάποιος σε μια στιγμή αδυναμίας και να μην ξέρει τι να κάνει με αυτό. Εντάξει, οκ, αυτό είναι πολύ κατανοητό. Ξέρεις, το να είναι δελεαστικό. Ναι. Νομίζω έχετε επίσης αυτό το κομμάτι του ελέγχου που αναφέραμε νωρίτερα. Το chat γίνεται χώρος ελέγχου για εμάς. Μας αρέσει πάρα πολύ ο έλεγχος, προφανώς. Ναι. Για τον απλούστατο λόγο ότι φέρνει προβλεψιμότητα. Δηλαδή, αν είσαι προετοιμασμένος για οτιδήποτε και ξέρεις τι θα έρθει, δεν χρειάζεται να αγχώνεσαι για τίποτα. Είναι ένας χώρος που μπορείς να εκτεθείς και να πεις οτιδήποτε σκέφτεσαι, χωρίς συνέπειες και αντίκτυπο. Ναι, αλλά η ανθρώπινη επαφή και η ψυχοθεραπεία δεν λειτουργούν έτσι. Ξέρεις, έχουν ρίσκο, έχουν αβεβαιότητα, έχουν στιγμές που δεν είναι βολικές. Ο θεραπευτής μπορεί να σου βάλει τα όρια. Το AI όχι. Ναι.
πραγματικά και τα όρια, έτσι, δεν τα ξεχνάμε. Θα μιλήσουμε σε άλλο επεισόδιο γι' αυτά. Spoiler alert. Yes. Και ξέρεις, ίσως αυτό που αποφεύγουμε όταν μιλάμε σε ένα chatbot είναι ακριβώς αυτή η αβολοσύνη. Το να φανείς δηλαδή σε έναν άλλον άνθρωπο όπως ακριβώς είσαι. Όχι επεξεργασμένος, όχι σωστά υπομένος, απλώς αληθινός. Και δεν σημαίνει ότι το chatbot είναι λάθος που το κάνει αυτό. Σημαίνει όμως ότι δεν μπορεί να σου ζητήσει να κάνεις αυτό το έξτρα βήμα ή να εκτεθείς ή να σου βάλει όρια, όπως είπαμε πριν λίγο. Η ερώτηση τελικά δεν είναι το να το χρησιμοποιώ ή όχι. Ναι. Η ερώτηση είναι πόσο χώρο του δίνω στη ζωή μου. Είναι ένα εργαλείο που με βοηθά να φτάσω πιο κοντά στους άλλους, ή είναι ένα καταφύγιο που με προστατεύει από το να χρειαστεί να σχετιστώ. Ναι. Και αυτό δεν έχει μία σωστή απάντηση, εννοείται, αλλά νομίζω πως αξίζει να το αναρωτηθούμε. Ναι, και είναι σαν να μιλάμε ταυτόχρονα για ανάγκη, αλλά και για μία αποφυγή. Και το κρίσιμο ερώτημα εδώ βέβαια είναι ότι πώς μπορούμε εμείς να κρατήσουμε αυτή την ανάγκη και να μην την αφήσουμε να γίνει υποκατάστατο της ανθρώπινης σχέσης. Νομίζω πως αυτό είναι και το πιο ουσιαστικό σημείο. Και νομίζω πως η απάντηση ξεκινάει από κάτι απλό αλλά κρίσιμο ταυτόχρονα. Δηλαδή ότι αναγνώρισε τι σου δίνει το chatbot και πού σταματά. Δηλαδή, για παράδειγμα, μπορεί να σου δίνει μια γρήγορη ανακούφιση όταν νιώθεις μοναξιά ή άγχος. Και αυτό είναι πολύτιμο. Σου δίνει δηλαδή χώρο να πάρεις μια ανάσα. Αλλά εδώ νομίζω πως χρειάζεται να σκεφτείς τι δεν μπορεί να μου δώσει, τι αποφεύγω να βιώσω. Η πρόκληση είναι να χρησιμοποιούμε αυτά τα εργαλεία ως υποστήριξη και όχι ως τελική λύση. Μπορείς να μιλήσεις σε ένα chatbot για να οργανώσεις τη σκέψη σου, κάπως να ξεκαθαρίσεις το τοπίο, αλλά μετά όταν νιώσεις έτοιμος, να αναζητήσεις την ανθρώπινη επαφή. Έναν φίλο, μια ομάδα, έναν θεραπευτή. Εκεί που η εμπειρία ουσιαστικά γίνεται πιο πλήρης, πιο πολύπλευρη και πιο ζωντανή, αν θα μπορούσα να πω. Πραγματικό βίωμα, ναι. Με λίγα λόγια, δηλαδή, κρατάς την ανάγκη, αλλά δεν την αφήνεις να την καταστήσεις στην ανθρώπινη σχέση. Σκέψου το δηλαδή σαν ένα εργαλείο γυμναστικής για την ψυχή. Δεν αντικαθιστά τη ζωή, αλλά σε βοηθά να την αντέξεις καλύτερα. Σε βοηθά να στηριχθείς και να κινείσαι μέσα από αυτή πιο σωστά. Και για να το φέρω έτσι και λίγο πιο κοντά στη δουλειά μας, πώς βλέπεις το ρόλο του θεραπευτή, του ανθρώπινου θεραπευτή, να πούμε πάλι αυτή τη διάκριση, σε σχέση με όλα αυτά, γιατί εν τέλει από ό,τι καταλαβαίνουμε κανένα chatbot δεν μπορεί να τον αντικαταστήσει, έτσι. Ακριβώς. Και νομίζω πως εδώ είναι η διαφορά. Ο θεραπευτής δεν είναι κάποιος που μόνο ακούει ή δίνει συμβουλές. Είναι κάποιος που αντέχει τον άλλον. Ακόμα και όταν ο άλλος δεν ξέρει τι νιώθει, ακόμα και όταν η απάντηση δεν είναι ξεκάθαρη. Η ανθρώπινη παρουσία φέρνει αναγνώριση αυτών που δεν λέγονται, κατανόηση της ιστορίας και του πλαισίου της ζωής του άλλου, καθώς και τη δυνατότητα να αντέξει αμηχανία και άβολα γενικώς συναισθήματα. Ενώ ένα chatbot δεν μπορεί να βιώσει τον άλλον, δεν έχει σώμα. Δεν καταλαβαίνει δηλαδή την ένταση ή τον τόνο που λες κάτι, πέρα από τα λόγια που γράφεις. Δεν έχει εμπειρία ζωής. Μπορεί να μιμηθεί, να απαντήσει σε αυτά που θα του πεις με βάση κάποια δεδομένα που έχει, αλλά δεν μπορεί να είναι εκεί μαζί σου σε όλο το εύρος της ανθρώπινης αβεβαιότητας και ύπαρξης. Ναι, μου άρεσε πολύ το εμπειρία ζωής. Νομίζω ότι περιγράφει απόλυτα το τι λείπει από αυτό. Όντως, μπορεί να είναι υποστηρικτικό, να σε βοηθήσει έτσι να βρεις τα λόγια, να νιώσεις αυτή την προσωρινή ανακούφιση, να τα βάλεις όλα σε μία σειρά. Αλλά δεν μπορεί με τίποτα να καλύψει το βάθος, την ευθύνη, που είναι επίσης πάρα πολύ σημαντικό που είπαμε πριν, την αντοχή και την ανθρώπινη σύνδεση που θα σου φέρει ένας ανθρώπινος θεραπευτής. Η ενσυναίσθηση δεν. Τουλάχιστον τώρα, αλλά δεν μπορεί να μεταφερθεί σε κώδικα. Δεν μπορεί να αποτυπωθεί σε διαφορετικές γλώσσες αυτή η λέξη. Γιατί εντάξει, τελικά η ψυχοθεραπεία δεν είναι μόνο να νιώσεις καλύτερα, είναι να μπορέσεις να σχετιστείς πρώτα απ' όλα με τον εαυτό σου και μετά κατά συνέπεια και με τους άλλους ανθρώπους. Ναι, και όσο εξελιγμένο και να είναι και να γίνει το AI, αυτό είναι κάτι το οποίο παραμένει ανθρώπινο έδαφος τώρα. Πώς να το κάνουμε. Εντελώς. Ναι. Και ουσιαστικά σήμερα αυτό που είδαμε είναι πως το AI μπορεί να προσφέρει προσωρινή ανακούφιση, αλλά δεν μπορεί να αντικαταστήσει το θεραπευτή. Είναι, ξέρεις, σαν να είναι οι δύο όψεις του ίδιου νομίσματος, δηλαδή μία συμπληρώνει την άλλη. Η τεχνολογία προχωράει όπως προχωράει και η ζωή και αυτό είναι αναπόφευκτο. Και το ζήτημα είναι να βρίσκουμε λειτουργικούς τρόπους να προχωράμε κι εμείς μαζί με αυτά. Να χρησιμοποιούμε δηλαδή τα εργαλεία που οι ίδιοι εφήβραμε με σύνεση. Ναι. Τι είναι η σύνεση? Quiz. Τι είναι η σύνεση? Η σύνεση είναι ένας άνθρωπος να μπορεί να παίρνει σωστές αποφάσεις, θα έλεγα. Και τι είναι σωστές?
Α, κλείστε κάτι, δεν γίνεται αυτό. Σωστές είναι. Εξαρτάται από την κρίση που θα έχεις για ένα συγκεκριμένο ζήτημα, το οποίο βέβαια. Απ' την άλλη, η κρίση αυτή εξαρτάται από τον άνθρωπο, εξαρτάται από την κουλτούρα που έχει, το background από το οποίο προέρχεται, από τις ιδεολογίες που ενστερνίζεται, από τις αξίες του, από το δικό του σύστημα. Μπράβο, Άννα. Είσαι πολύ καλή στην αποστήθησης. Ωραία, κόφτε με. Και πώς μπορεί να επιτευχθεί αυτό. Αυτό νομίζω, ξέρεις, μπορεί να επιτευχθεί μόνο μέσα από τις σχέσεις. Θα ανταλλάξω απόψεις, θα μαζέψω πληροφορίες, θα σκεφτώ, θα συγκρουστώ με το μέσα μου, θα αναστοχαστώ και αναλόγως του τι μου ταιριάζει θα πράξω. Ναι. Αυτά. Νομίζω φτάσαμε στο τέλος του δεύτερου επεισοδίου. Ωραία τα λέμε. Μα κι άλλα. Το Sidewaves λοιπόν συνεχίζει να είναι ένας χώρος για κουβέντα, για αμφιβολία, για αναστοχασμό και επίγνωση. Και θα συνεχίσουμε να φέρνουμε έτσι θέματα και προβληματισμούς για να καταλάβουμε περισσότερο τον άνθρωπο και οτιδήποτε τον περιβάλλει. Σας ευχαριστώ που ήσασταν εδώ. Τα λέμε σε ένα επόμενο κύμα. Γεια!